Για κοντά. Λοιπόν, από εδώ θα τα δούμε όλα και θα τα πούμε όλα. Μη σας ανεβάζω πάνω και σας ταλαιπωρώ, Αυτή εδώ που βλέπετε είναι η Ακρόπολη των Αρχαίων, όπως την καταντήσαμε εμείς οι νεότεροι. Ακροπολής. Ακροπολής, γαλλικά μιλάμε, να καταλαβαίνόμαστε. Αυτή που βλέπετε την έκτισε ο Ικτίνος, με κανισιέν Ικτίνος και τη στόλης ο Φιδίας. Σοκολατέρ. Βουή, μάλιστα. Λοιπόν, χρηματοδότης ήταν ο Περικλής. Περίκλες. Ναι, και Περικοκλάδες. Άκουσε εδώ, κυρία μου. Περικλή τον λέγανε. Δεν θα έρθει εσύ του διαόλου τη μάνα να μας αλλάξει το όνομα. Περικλής. Περίκλης. Μπράβο. Εδώ αριστερά είναι το Ερεχθείον. Και μπροστά μας φάτσα βυζαβί που λένε τα προπήλαια. Προπήλε. Για ρε μανία τους να μου αλλάζουν τα ονόματα. Προπήλαια. Βάλε και ένα, εισφορά θα πληρώσεις. Προπήλαια. Εδώ νο μανζέ. Σε παπαρμί, εδώ μανζέ απαγορεύεται. Εδώ είναι ιερός χώρος. Δεν είναι εστιατόριο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, από εκεί απάνω ανεβαίνανε και μπαίνανε μέσα. Αντρέ που λένε. Ελάτε από εδώ τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι το θέατρο του Ηρώδη του Αττικού. Θέατρε. Θέατρο. Του Ηρώδη αυτού που έσφαζε τα παιδάκια. Mais on peut pas descendre. Ορίστε. On peut pas descendre. Άκουσε κυρία μου, όταν μιλάμε γαλλικά, να μιλάς γαλλικά να καταλαβαίνόμαστε. Έτσι. Ελάτε τώρα να σας δείξω έναν άλλον αρχαιολογικό χώρο. Oui, oui. Εδώ ήταν ο Άριος Πάγος, Αρρυπαζή, τα παγοποιεία της αρχαιότητος δηλαδή. Λοιπόν, εκεί ήταν ο ναός της Απτέρου Νίκης. La victoire à terre. Νίκη. Η Νίκη είναι ποδοσφαιρική ομάδα. Βλέπεις εκεί? Δεν βλέπεις? Καλύτερα, γιατί όσο λιγότερα βλέπετε, τόσο λιγότερες κοτσάνες λέω εγώ. Λοιπόν, από εκεί έπεσε ο Μιμίκος και η Μέρη. Qu'est-ce que ça? Κορακιστικά θα μιλάμε τώρα. Ο Μιμίκος λέω μπουμ, η Μέρη μπουμ. Τάβλα και οι δύο. Α, ξέχασα να σας πω ότι μέσα στον Παρθενώνα υπήρχε το χρυσελεφάντινο άγαλμα της οδού Αθηνάς. Τώρα θα μου πείτε που το βρήκαν τόσο χρυσάφι και το φτιάξανε. Εγώ δεν έχω να βάλω δόντι. Το πήραν από τους αράφιδες. Λοιπόν, εδώ λεσόν φινί. Το μάθημα τελείωσε. Θα μας ακούσετε πάλι αύριο το απόγευμα στις 5, ώρα Ελλάδος. Λοιπόν, τώρα ότι έχετε ευχαρίστηση για το Σωματείο των Ξεναγών. Thanks. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much. Thank you very much.